Bonjour! Καλησπέρα. Θέλω κάτι για να θωρακίσω τον οργανισμό μου. Θέλω όμως να με προστατεύει από τα πάντα. Ιούς, μικρόβια, κινούμενα, ερπετούμενα. Εσείς θέλετε bodyguard. Καλέ, τέτοιον έχω. Ορίστε. Από πού ήρθε αυτός ο ουρανοκατέβατος? From the sky? Όχι από αυτό το Sky. Το bodyguard της Sky Premium Life. Oh. Μια ισχυρή φόρμουλα ειδικά σχεδιασμένη για τη θωράκιση του ανοσοποιητικού. Αχού, πιάνει γρήγορα γιατί φεύγουμε και για St. Moritz μεθαύριο. Εάν ληφθεί εντός 48 ώρων τα πρώτα συμπτώματα, βοηθάει στην αντιμετώπιση της λίμωξης και μείωση της διάρκειάς της. Touch sweet θα το δοκιμάσω. Παίρνετε 2 την ημέρα μετά φαγητού. Νερό, νεράκι. Καλά, λίγο νεράκι. Ορίστε. Κάνει και για τόνωση και ενέργεια, γιατί τον βλέπω λίγο πεσμένο τελευταία. Φαίνεται και σαν λίγο χλωμός. Μην τον βλέπεις. Έτσι. Ησυχά, ησυχά ρε! Είναι λίγο τροπιτούλης. Βεβαίως, ενισχύει τα επίπεδα ενέργειας και τη μείωση κούρασης και κόπωσης.